η μάνα της εξέλιξης είναι πολλές φορές η φαντασία. Η φαντασία που στηρίζεται πάνω στην ελπίδα έχουν ανάγκη από ένα τρίτο πόλο ή ένα τρίγωνο. Θέλουν τον τρόπο, αυτό που σκέφτεσαι, να μπορέσεις να το εφαρμόσεις και αυτό που θα εφαρμόσεις να είναι ωφέλιμο σε μια μεγάλη κοινωνική ομάδα. Στην εποχή που ζούμε όλα είναι τεχνολογία αιχμής. Έτσι λοιπόν θα ήταν μάλλον και θα υπήρχε μια ολιγορία από μέρους μου αν δεν παρουσίαζα την τελευταία έκφραση, την τελευταία λέξη της τεχνολογίας αιχμής στην επιχειρηματικότητα και έχω κοντά μου τον πρόεδρο, τον κύριο Ξενοφόντα Λιαπάκη, ο οποίος είναι πρόεδρος του CIO. Να τα εξηγήσετε εσείς τι είναι το CIO για να μπορέσουμε να πάμε την κουβέντα όπως πρέπει, κύριε Λιαπάκη. Καταρχήν ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Το Hellenic CIO Forum, του οποίου έχω την τιμή να είμαι πρόεδρος, είναι ουσιαστικά ένα φόρουμ το οποίο αποτελείται από τους CIOs, δηλαδή τους γενικούς διευθυντές πληροφορικής ή τους διευθυντές πληροφορικής, ανάλογα με το μέγεθος της εταιρείας, μεγάλων εταιριών από όλο το οικονομικό φάσμα. Ασφαλιστικές, τράπεζες, εμπορικές, χρηματιστήριο. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι ουσιαστικά όλοι όσοι επενδύουν σήμερα στην Ελλάδα, στο βαθμό που επενδύουν, βρίσκονται στο φόρουμ μας. Αυτή η ανάγκη, πριν φτάσουμε στο τι κάνετε, θα ήθελα να ψάξω να διερευνήσουμε τι είναι αυτό που δημιουργεί την ανάγκη. Δεν έγινε έτσι διότι έπρεπε να κάνετε κάτι, αλλά κάποιες ανάγκες έπρεπε να υπηρετήσετε. Καταρχήν, παρόμοια φόρουμ υπάρχουν σε όλη την Ευρώπη. Η ανάγκη είναι μία. Καλείσαι να εφαρμόσει τεχνολογία. Η τεχνολογία αλλάζει άμεσα και ριζικά. Με αποτέλεσμα, αντί να ψάξεις να ανακαλύψεις τον τροχό, υπάρχουν άλλοι που έχουν ασχοληθεί με αυτές τις τεχνολογίες και είναι καλό να υπάρχει, να ανταλλάσσεις απόψεις, να χρησιμοποιείς τα best practices που λέμε στο χώρο μας. Δημιουργήσαμε λοιπόν ένα φόρουμ όπου εύκολα μπορούμε να ανταλλάσσουμε όλοι εμείς της πληροφορικής ιδέες πάνω στην τεχνολογία και να μοιραζόμαστε εμπειρίες πάνω σε αυτήν. Είναι εισαγόμενες ιδέες ή είναι εμπειρίες οι οποίες και απόψεις και ευρηματικότητα η οποία ξεκινάει από τη ρευστή ευφυΐα των Ελλήνων ερευνητών, επιστημόνων, managers? Και τα δύο θα έλεγα. Υπάρχουν εταιρείες οι οποίες έχουν αυτή τη στιγμή, ανήκουν σε κάποιο group και έρχονται κάποια πράγματα τα οποία έχουν εφαρμοστεί έξω, άρα εφαρμόζονται και εδώ. Και υπάρχουν και πάρα πολλά πράγματα που έχουν ξεκινήσει από την Ελλάδα και τα οποία έχουν βγει προς τα έξω. Εγώ εκτός από το CIO Forum είμαι στην Interamerican, έχω την τιμή να είμαι στην Interamerican και αυτή τη στιγμή πολλά πράγματα που έχουμε κάνει στην Ελλάδα τα κάνουμε drive σε επίπεδο Ευρώπης. Θα μπορούσα να καταλάβω, να δώσετε ένα παράδειγμα, είτε από την εταιρεία που εργάζεστε ή από μια άλλη, από το γίγνεσθε αυτή τη στιγμή. Πού φαίνεται η παρουσία? Για παράδειγμα, όλο το περιβάλλον έχει αλλάξει. Νομίζω ότι όλοι βλέπουμε ότι το ίντερνετ, τα social media, όλα αυτά τα περιβόητα devices, οι αισθητήρες που φοράμε στο χέρι ή η τηλεματική που πλέον έχει μπει στη ζωή μας, νομίζω ότι όλοι έχουμε καταλάβει ότι το επιχειρηματικό περιβάλλον είναι εντελώς διαφορετικό. Στην Interamerican, για παράδειγμα, είμαστε η πρώτη εταιρεία στην Ελλάδα, πρόσφατα βγάλαμε το πρώτο τηλεματικό προϊόν. Αυτό λοιπόν το τηλεματικό προϊόν το κάνουμε drive και σε επίπεδο Ευρώπης. Θέλουν να το κάνουν και άλλες θυγατρικές. Έχουμε εμπειρία, άρα λοιπόν βγάζουμε γνώση προς τα έξω. Κύριε Λιαπάκη, με είχατε προσκαλέσει σε μια εκδήλωση που έγινε στο Hilton με ένα πυκνό ακροατήριο πολύ εξειδικευμένων ανθρώπων. Λιγάκι έχασα λίγο τα νερά μου, αλλά κατάλαβα ότι χωρίς αυτό δεν υπάρχει μέλλον. Αυτό ποιο είναι? Και συγκράτησα δύο λέξεις, έννοιες, όπως είναι το big data και το άλλο είναι το Internet of Things. Θέλετε λίγο να μας βοηθήσετε για τους μη ειδικούς? Ναι. Νομίζω ότι όλοι πλέον μιλούν για τα δεδομένα. Τα δεδομένα μέχρι χτες ήταν δεδομένα τα οποία κρατούσαν οι επιχειρήσεις στις συγκεκριμένες μορφές, στις βάσεις δεδομένων τους. Σήμερα δεν είναι έτσι. Δεδομένα υπάρχουν παντού. Μέσω των social media έχουμε unstructured, όπως το λέμε εμείς, μη δομημένα δηλαδή, data. Δηλαδή υπάρχουν διάφορα που ποστάρονται, που ανακοινώνονται μέσα από το social media και τα οποία πρέπει να τα καταλαβαίνεις, να μπορείς να τα αναζητήσεις εύκολα και αφορούν την εταιρεία. Δεν μπορεί να το μαθαίνεις μόνο
από παράπονα, πρέπει να έχεις μηχανισμούς, πρέπει να έχεις εργαλεία analytics όπως λέμε, τα οποία αξιολογείς όλα αυτά τα δεδομένα και βγάζεις αποφάσεις γρήγορα ως προς στην επιχείρησή σου. Άρα λοιπόν τα data έχουν πάρα πολύ μεγάλη σημασία και μάλιστα είναι ένα κενό και είναι και ένας χώρος όπου απαιτεί καινούρια ταλέντα και ταλέντα τα οποία θα καλύψουν όλες αυτές τις θέσεις που έχουν σχέση με ανάλυση δεδομένων, με χρήση big data, έτσι ώστε να μπορέσουμε να κάνουμε πραγματική χρήση. Αυτά τα ταλέντα, θέλετε να εξαντλήσουμε το θέμα του δρόμου που θα δημιουργηθούν, δηλαδή της παιδείας που θα δημιουργήσει τους νέους χειριστές, ή θέλετε να μείνουμε λίγο ακόμα σε αυτό που λέμε το Internet of Things? Να ολοκληρώσουμε και με το Internet of Things, έχετε δίκιο. Όλα αυτά που περιέγραψα, τα devices και οι αισθητήρες, ουσιαστικά δημιουργούν μια νέα γενιά και αυτή δεδομένων. Αυτό είναι το Internet of Things. Είναι όλα αυτά τα devices τα οποία ουσιαστικά γεννάνε δεδομένα και τα οποία δίνουν πληροφόρηση, τα οποία όταν τα χρησιμοποιήσεις μπορούν να σε κάνουν να κάνεις καλύτερα προϊόντα, να δώσεις κάποιες καλύτερες υπηρεσίες στους πελάτες σου. Για παράδειγμα, για παράδειγμα, φανταστείτε ότι υπάρχουν σήμερα κάποια βραχιολάκια, τα οποία θα μπορούσαν να συνδεθούν με κάποιο κουμπί πανικού, να δίνουν μήνυμα σε κάποιο contact center αν κάποιος χαθεί ή αν κάποιος έχει πραγματικά πρόβλημα υγείας. Όλα αυτά είναι πρωτοποριακά προϊόντα τα οποία ουσιαστικά στηρίζονται σε τέτοια devices, τέτοιες αισθητήρες και ουσιαστικά είναι αυτό το περιβόητο Internet of Things. Όλο αυτό παράγουν δεδομένα. Μπαίνει και μέσα στη ζωή μας, πέρα από αυτή μια ακραία περίπτωση ασφάλειας, στην καθημερινότητά μας, στην παραγωγή. Μπαίνουν αυτά τα πράγματα μέσα? Νομίζω ότι μπαίνουν και νομίζω ότι όποιες εταιρείες δεν έχουν καταλάβει και δεν έχουν προσαρμόσει το επιχειρηματικό τους μοντέλο ώστε να δημιουργήσουν τέτοια ψηφιακά προϊόντα, κάνοντας χρήση της τεχνολογίας, νομίζω ότι πολύ σύντομα δεν θα μπορέσουν να ανταπεξέλθουν, θα χάσουν το τρένο. Πολύ σωστά αρχίσατε με μια τοποθέτηση ότι τίποτα στατικό δεν μπορεί να επιβιώσει στον χώρο αυτόν. Έχω την εντύπωση όμως ότι η ταχύτητα εξέλιξης ευνηδιάζει ακόμα και εσάς που είσαστε, όχι μόνο προσωπικά την ομάδα σας, που είσαστε πολύ έμπειρα στελέχη. Αυτό δεν δημιουργεί, κύριε Λιαπάκη, την ανάγκη αναμόρφωσης του εκπαιδευτικού συστήματος, όχι με βήματα, αλλά με άλματα, διότι ο ανταγωνισμός ζητάει γνώση και αποτελεσματικότητα. Αυτό που λέτε είναι πραγματικά ένα πολύ ευαίσθητο θέμα και είναι κάτι το οποίο το έχουμε δει στην πράξη. Έχει αλλάξει τόσο γρήγορα η τεχνολογία και φαίνεται ότι τουλάχιστον στη χώρα μας δεν έχει ανταποκριθεί τόσο σύντομα ο πανεπιστημιακός χώρος. Παρ' όλα αυτά, για να είμαι ειλικρινής, έχω δει κάποιες προσπάθειες τελευταία και μάλιστα είχα την τιμή να είμαι προσκεκλημένος από 2 ακαδημαϊκές κοινότητες, από το Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών και πρόσφατα από το Πανεπιστήμιο που τελείωσα, το Πανεπιστήμιο της Πάτρας. Και στο οποίο κάναμε ουσιαστικά εκεί και εγώ και οι συνεργάτες μου μία διάλεξη σχετικά με το πού πάει η τεχνολογία, ποιες είναι οι τάσεις και τι θα πρέπει οι φοιτητές, γιατί απευθυνόταν σε μεταπτυχιακούς φοιτητές, πού θα πρέπει να εστιάσουν έτσι ώστε να μπορέσουν να έχουν ένα καλό career path αργότερα. Και βέβαια αυτό το οποίο το λέω και το ξαναλέω, η επιλογή του να φύγουν έξω να είναι η τελευταία επιλογή, αλλά να είναι... Να μην είναι επιλογή, ακριβώς, να είναι αναγκαστική πράξη. Ναι. Να δημιουργήσουμε λοιπόν τους ανθρώπους αυτούς οι οποίοι θα καλύψουν όλα αυτά τα ταλέντα, τα κενά που δημιουργούνται σε αυτούς τους χώρους για την επόμενη μέρα. 3 ερωτήσεις από αυτού. Μία είναι πόσο εύκολο ένας φοιτητής σε αυτόν τον χώρο μπορεί να πλησιάσει αυτά τα ακραία πληροφοριακά στοιχεία και την χρήση αυτών των μηχανημάτων. Δηλαδή, θέλει μια εξειδίκευση ένας φοιτητής πληροφορικής. Είναι εύκολος ο δρόμος ή είναι απαγορευτικός? Κανένας δρόμος δεν είναι εύκολος. Στην εξέλιξη δεν είναι εύκολος. Δεν είναι εύκολος. Αλλά από τη στιγμή που τα πανεπιστήμια τους δείξουν το δρόμο, τι πρέπει, να τους δώσουν το background, το τι χρειάζεται, με τι χρειάζεται να ασχοληθούν, είναι σίγουρο ότι θα εμβαθύνουν και θα εμπλουτίσουν τις γνώσεις τους μόνο όταν έρθουν σε πραγματική επαφή με την αγορά. Γι' αυτό το λόγο και εμείς ως εταιρείες πρέπει να ερχόμαστε κοντά με τους φοιτητές, αλλά ταυτόχρονα θα πρέπει να επενδύουμε στους νέους ανθρώπους που είναι ταλέντα. Άλλωστε σήμερα μην γελιόμαστε, επειδή ακριβώς δεν έχουμε αυτή τη γενιά που να αναλάβει, να καλύψει αυτές τις κενές θέσεις. Τι κάνουμε? Απευθυνόμαστε είτε σε κάποιους, όσοι έχουμε κάποια θυγατρική απ' έξω, να φέρουμε κάποιους expatriate, όπως λέμε, να βοηθήσουν μέχρι να φτιάξουμε τους ανθρώπους μας, ή στέλνουμε τους ανθρώπους μας να εκπαιδευτούν έξω σε
κάπου που να έχουν κάνει χρήση όλων αυτών των τεχνολογιών και που είναι πιο μπροστά από εμάς. Νομίζω ότι στο επόμενο διάστημα αυτό είναι η πρόκληση του να φτιάξουμε τη νέα γενιά σε όλες αυτές τις τεχνολογίες εχμής. Η τρίτη μου ερώτηση είναι οι εταιρείες που δεν είναι τόσο προχωρημένες, όπως αυτές που αναφέρετε, που εργάζεστε και άλλα μέλη του CIO, οι καινούργιες εταιρείες, είναι ακριβό να εντάξουν στους μηχανισμούς ανταγωνιστικότητας και προώθησης συστήματα τέτοια? Η αλήθεια είναι ότι όλες αυτές οι τεχνολογίες κοστίζουν. Απ' την άλλη... Το κόστος έχει μια αναλογία με το κέρδος που προσφέρουν, βέβαια. Σωστά. Όταν όμως, ποιο είναι το θέμα, όταν μια εταιρεία είναι καινούρια, δεν έχει όλα αυτά τα βαρύδια του παρελθόντος. Δεν έχει όλα αυτά τα legacy συστήματα τα οποία πρέπει να συντηρήσει ή να επανασχεδιάσει έτσι ώστε να μπορέσει να ανταποκριθεί. Το καλό με τις νέες επιχειρήσεις, με τις startup εταιρείες, είναι ότι ξεκινάνε από το μηδέν και επενδύουν ακριβώς αυτό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Ειδικά οι εταιρείες οι οποίες έχουν παρελθόν, έχουν ένα καλό brand name, αλλά έχουν ένα παρελθόν που είναι βαρύδι, είναι πολύ δύσκολο να βρεθούν, να απαλλαγούν από όλα αυτά τα συστήματα και να φτάσουν να χρησιμοποιήσουν τις τεχνολογίες εχμής εύκολα. Άρα λοιπόν οι νέες εταιρείες έχουν πλεονεκτήματα, αλλά η αλήθεια είναι ότι χρειάζονται και κεφάλαια για να επενδύσουν σε αυτές τις τεχνολογίες για να μπορέσουν να κάνουν τη διαφορά. Αναπόντας θα με πήγατε στην επόμενη ερώτηση. Οι καινούργιοι startups, που τα Orange Grove που κάνουν οι Ολλανδοί, τα πανεπιστήμια μας εδώ, μπορούν να αντλήσουν και χρηματοδότηση ακριβώς για να επενδυθεί σε αυτό το κομμάτι? Δηλαδή υπάρχει στην κοινωνία, στην οικογένεια των επενδύσεων, υπάρχει αυτή η νοοτροπία ότι πας για high tech να σε χρηματοδοτήσω, γιατί τα λεφτά είναι σίγουρα. Υπάρχει ένα τέτοιο πρόβλημα? Το καλλιεργείτε εσείς σαν CIO? Καταρχήν, έχω την τιμή να είμαι mentor στο Orange Grove, οπότε το βλέπω από αρκετά κοντά. Το έκανε ο προηγούμενος Ολλανδός πρέσβης με μεγάλη επιτυχία. Τώρα δεν ξέρω τι γίνεται. Αυτό το εγχείρημα το οποίο έχει αποδώσει, τι έχει αποδείξει, και δεν είναι το μοναδικό, υπάρχουν και άλλα παρόμοια εγχειρήματα. Υπάρχουν λοιπόν κάποιες ομάδες οι οποίες έχουν το ταλέντο, αλλά δεν έχουν τα χρήματα, έχουν την ιδέα και ουσιαστικά ζητάνε μια επιδότηση για να κάνουν την αρχή. Το αποτέλεσμα μέχρι σήμερα δείχνει ότι πραγματικά το ταλέντο οι ελληνικές ομάδες το έχουν και υπάρχουν και πολλοί επενδυτές οι οποίοι έχουν επενδύσει τα χρήματά τους σε μια startup και μάλιστα όχι μόνο Έλληνες, έρχονται πολλοί από το εξωτερικό να δουν τις ιδέες και πολλοί προσφέρουν και δεν κάναμε λοιπόν μόνο εξαγωγή φιλοσοφίας, κάνουμε και υψηλής τεχνολογίας. Ναι. Μα η πραγματικότητα είναι, και αυτό το λέω και το λέω όπου και να βρεθώ, και λόγω του ότι έχω βρεθεί στο γύρο CIO, του όπου είμαστε μέλος ως CIO Forum, οι Έλληνες δεν έχουν να ζηλέψουν τίποτα σε επίπεδο ταλέντου από όλους τους υπόλοιπους Ευρωπαίους. Απλά έχουν την ατυχία να βρίσκονται στη μέση μιας οικονομικής κρίσης, με αποτέλεσμα τα πράγματα να εξελίσσονται πολύ πιο αργά από ό,τι εξελίσσονται στην Ευρώπη. Εκεί που εξελίσσονται. Ξέρετε, κύριε Λιαπάκη, στον χώρο το δικό σας, τίποτα δεν έχει μόνο μία πλευρά. Όλα είναι παραπάνω από μία πλευρά. Περισσότερες εναλλακτικές μορφές. Άκουσα μέσα από εσάς να μιλάνε και να δείχνουν και μια άλλη πλευρά. Δηλαδή το πρόβλημα της υπερπληροφόρησης. Το πρόβλημα της γιγαντιαίας παροχής στοιχείων που στο τέλος, αν δεν παρεμποδίζουν, τουλάχιστον μάλλον παρεμποδίζουν ή και ακυρώνουν την κρίση, αυτή το δώρο, την ικανότητα που έχει ο μάνατζερ. Υπάρχει τέτοιο πρόβλημα? Η αλήθεια είναι ότι σήμερα στο ίντερνετ κυκλοφορεί πληθώρα πληροφορίας. Ο λόγος για τον οποίο τα big data έχουν πολύ μεγάλη ανάπτυξη είναι ακριβώς για να φιλτράρουν και να χρησιμοποιηθούν μοντέλα τα οποία θα απορρίψουν την πληροφορία η οποία είναι περιττή, θα εστιάσουν ουσιαστικά στο επιχειρηματικό σου μοντέλο και θα σου δώσουν τη δυνατότητα να αποφασίσεις με βάση τα στοιχεία που σου δίνουν γρήγορα, απλά. Νομίζω ότι μπορούμε να προφυλαχθούμε από την υπερπληθώρα αυτής της πληροφορίας. Υπάρχει και η τεχνολογία σήμερα, αλλά νομίζω ότι υπάρχει και η εμπειρία. Νομίζω ότι μπορούμε να φιλτράρουμε πλέον τι αξίζει και τι δεν αξίζει σε επίπεδο πληροφορίας. Ξέρετε, πριν από 35 περίπου χρόνια στην Αμερική είδα για πρώτη φορά τις μηχανές IBM, τα πρώτα κομπιούτερ. Και πάνω σε κάθε monitor ήταν μια λέξη γραμμένη που έλεγε think, σκέψου. Έχουμε ανάγκη από αυτό το πράγμα σήμερα? Υπάρχουν σήμερα
υπάρχουν πολλές εταιρείες οι οποίες προσπαθούν ουσιαστικά να δημιουργήσουν, πάει σε αυτό που λέτε, software τεχνητής νοημοσύνης, δηλαδή να υποκαταστήσουν τον άνθρωπο. Ποτέ δεν πρόκειται να υποκατασταθεί ο άνθρωπος. Ποτέ. Απλά του δίνουμε τη δυνατότητα με κάποια εργαλεία, τον οποίο θα κάνει χρήση, να μπορεί να σκεφτεί πιο απλά, πιο γρήγορα. Αλλά ποτέ, μα ποτέ, δεν πρόκειται να αντικατασταθεί η ανθρώπινη σκέψη. Δεν μπορώ να συμφωνήσω περισσότερο μαζί σας από αυτό. Κύριε Πάκη, ευχαριστώ που ήρθατε και άλλοι άνθρωποι από την ομάδα σας θα είναι έτσι καλοδεχούμενοι για να δώσουν απόψεις και να φωτίσουν πράγματα που θα βοηθήσουν στην εξέλιξη. Μεγάλη μας τιμή. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ.